Καλώς ήρθατε στη νέα μας σειρά Rare Legends. Σήμερα μιλάμε για αυτή την κούκλα που είναι ένα Supra MK3. Του έβγαινε, αν θυμάμαι καλά, από το 1986 μέχρι το 92-93. Είναι τρίλιτρο και έβγαινε σε turbo και σε ατμοσφαιρικό. Το συγκεκριμένο είναι turbo. Και τώρα που τη βλέπω είναι κουκλάρα, τέλος πάντων. Ναι. Αυτό είναι ένα Supra. Το συγκεκριμένο πρέπει να είναι του 89 ή 91, κάπου εκεί. Το αυτοκίνητο το αγόρασα από ένα χωριό στο Κιλκής. Το Κιλκής έχει κάτι χωριά μικρά που ούτε τα βλέπεις καθώς πηγαίνεις στο κεντρικό. Είναι πάνω σε κάτι λόφους ή κάτι παιδιάδες, τέλος πάντων. Και Ανθόφυτο νομίζω λεγότανε. Είναι του Παναγιώτη, του παιδιού του κανάλι, ο πατέρας από εκεί, το χωριό του πατρικό του, τέλος πάντων. Αυτό βέβαια το μάθα μετά, αφού γνώρισα τον Παναγιώτη. Το πώς μου έστειλε. Γενικά με το κανάλι με στέλνουν παιδιά μηνύματα. Αδερφέ, έχω βρει αυτό το αμάξι, έχω βρει εκείνο το αμάξι. Υπάρχει ένας ξάδερφός μου έχει ένα αμάξι. Πέθανε ένας θείος μου και έχει αφήσει ένα αμάξι. Ή απλά μου στέλνουν μια φωτογραφία, είδα αυτό πίσω από κάτι τείχους γκρεμισμένο και αυτά. Μου στέλνουν πάρα πολλά τέτοια και τους ευχαριστώ όλους που μου στέλνουν τέτοια μηνύματα. Τα 99% απαντάω. Βασικά σε όλα απαντάω. Απλά στα 70-80% υπάρχει ενδιαφέρον από μένα. Δηλαδή λέω, ναι, είναι κάποιου γνωστού, πού βρίσκεται. Και κάπως έτσι με στείλαν ότι υπάρχει μια φωτογραφία είχε από το κόκκινο. Αυτό είναι το κόκκινο Supra. Και μου λέει υπάρχει αυτό το αμάξι, μια φωτογραφία μου μακριά υπήρχε. Του λέω τι φάση. Με λέει είναι ένα Supra, λέω ναι, MK3. Με λέει είναι παρατημένο σε ένα χωριό στο Κιλκής. Και συνήθως του ρωτάω κι εγώ, τον ξέρω αυτό που το έχει, μπορώ να επικοινωνήσουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μου λέει ναι. Μιλάω τέλος πάντων, μου δίνει ένα τηλέφωνο, παίρνω ένα τηλέφωνο, λέω για μια αγγελία κάτι Supra. Με λέει ναι, εγώ είμαι ο γιος αυτού που έχει το ένα. Λέω γιατί είναι δύο, μου λέει ναι, είναι δύο. Οκ. Πουλάς και τα δύο, του λέω, μου λέει ναι. Λέμε μια τιμή τέλος πάντων, λέω και τα δύο στην τιμή αυτή να, μου λέει ναι. Οκ, λέω να τα δω καταρχάς. Πού είναι, μου λέει σε εκείνο το χωριό. Λέω, οκ, με ενδιαφέρουνε. Να έρθω. Κανονίζω μια μέρα που πήγαινα εκεί στο Κιλκής, είχα μια δουλειά στην εταιρεία που δούλευα. Τελειώνω τη δουλειά και φεύγω, στρίβω και πηγαίνω στο χωριό. Βάζω GPS, το βρίσκω τέλος πάντων το χωριό. Στο βίντεο, στο κανάλι, έχω δείξει το σκηνικό που πήγαμε με τον Τρακατέλη, το μηχανικό, και βράδυ αργά γιατί αργήσαμε και μέσα σκοτάδια σε ένα κήπο βλέπαμε τα αμάξια και τα σχετικά. Εγώ είχα πάει 4-5 μέρες πιο πριν, μόνος μου το μεσημέρι. Φτάνω στο χωριό και μάλιστα συμβαίνει κάτι πολύ περίεργο που λένε καμιά φορά το timing στη ζωή, στη φάση πώς σε οδηγεί σε άλλες καταστάσεις και σχετικά. Το Supra τότε, εννοείται το άσπρο, το MK4 δεν το είχα. Ούτε φανταζόμουν ποτέ θα καταφέρω να πάρω Supra, γιατί τα Supra ήδη είχαν ξεφύγει στη μέση ήταν 30-50 χιλιάρικα τα MK4. Οπότε έλεγα μέσα μου, όπως και έπαιρνα τα FC, γιατί τα FD είχα βέβαια ένα, αλλά είχαν γίνει πανάκριβα. Λέω τουλάχιστον να βρω κανένα MK3. Γι' αυτό με ενδιαφέρει το αμάξι. Πηγαίνοντας τώρα, δηλαδή πώς τυχαίνει η στιγμή, είμαι ακριβώς στην είσοδο του χωριού. Και χτυπάει το κινητό μου με μήνυμα. Και πώς ψάχνω τώρα, έχω το GPS. Πάω να σβήσω το μήνυμα για να δω το GPS που θα στρίψω. Και βλέπω, αδερφέ, υπάρχει ένα Supra MK4. Το κοιτάω, σταματάω στην άκρη. Τώρα τι έγινε. Λέω, μήπως είναι το παιδί με τα Supra που πηγαίνω, γιατί με περίμενε. Και μπερδεύτηκε στο MK4. Κοιτάω, είναι άλλος. Ένας άσχετος. Ένα παιδί, ο Μυριδάκης, το παιδί, κριτικός. Μου λέει υπάρχει ένα Supra MK4 στην Κρήτη. Λέω έχεις φωτογραφίες, μου λέει όχι. Μου λέει πουλιέται σε πολύ καλή τιμή, νομίζω, κάτι τέτοιο. Και τώρα έχω φάει κοκομπλόκο εγώ γιατί πάω να κλείσω κάποια αμάξια. Είχα και κάποια λεφτά στην τσέπη τέλος πάντων, άμα μ' άρεσε να τα κλείσω κατευθείαν. Και εκείνη τη στιγμή μου λένε για ένα MK4 που το MK4 είναι το Holy Grail, ας πούμε, καμιά σχέση. Του λέω αδερφέ, κοίταξε, σου μιλήσω ξεκάθαρα, δεν σε ξέρω, δεν το ήξερα το παιδί. Είμαι, λέω, έτοιμος να πάω να πάρω κάτι MK3. Αν υπάρχει Supra MK4 στην τιμή που με λες, με ενδιαφέρει πάρα πολύ και μου αλλάζει όλα τα σχέδια. Υπάρχει να έχω φωτογραφία τουλάχιστον να δω ότι υπάρχει το αμάξι τα σχετικά ή να ρωτήσει αυτόν που το έχει αν όντως το πουλάει.
Μου λέει δώσε μου 2 λεπτά. Λέω καλά. Και περιμένω τώρα στην άκρη του δρόμου, με αλάρμ, στη μέση του πουθενά σε ένα χωράφι, σε ένα δρόμο επαρχιακό. Το χωριό το βλέπω, είναι ξέρω στα 100 μέτρα, 200 μέτρα η πινακίδα που στρίβει μέσα. Παίρνω καπάκι του τρακατέλι. Όσο περιμένω μήνυμα το παιδί. Έλα ρε, μου λέει τι γίνεται. Λέω το εντάξει, το εργαλείο φοβερό και τα σχετικά το χτάρι σου. Λέω άκου τι έχω πάθει τώρα. Πάω να πάρω κάτι ΜΚ3. Λέει ξέρω, μου είπε. Και με στείλει ότι υπάρχει ΜΚ4. Και μου λέει πού ρε, τι. Λέω ναι, έτσι με έστειλε ένα παιδί. Λέει χαζομάρισε λέει. Λέω ναι, οκ, αλλά σατανική σύμπτωση του λέω. Δηλαδή τώρα δε στη φάση. Αυτές είναι ιστορίες που γίνονται ωραίες μετά. Και που όντως τη λέω τώρα, και λες ο άλλος Ελλάδα, εντάξει δεν παίζει. Και όμως στη στιγμή εκείνη, δηλαδή τι πιθανότητες υπάρχει. Καταρχάς, τι πιθανότητες υπάρχει να βρεθεί ΜΚ4. Καμία. Σε χωράφι και σε φοβερή τιμή. Στην Ελλάδα, έτσι. Δεν είμαστε Αμερική που βρίσκει σε ban fines. Οκ, στην Κρήτη βέβαια. Και να σου στείλει τη στιγμή που πας να πάρεις τη ΜΚ3. Και του το λέω αυτό, μου λέει. Εντάξει, κοίταξε το λέει, αλλά δεν νομίζω. Λέει, χαζομάρα θα είναι. Λέω εντάξει, ας το κλείνει και του παίρνει το μήνυμα και μου στέλνει φωτογραφία. Το αμάξι φαίνεται ότι όντως είναι παρατημένο, είναι σε μια αυλή, έχει τα ανταλλακτικά. Πάρε τον ιδιοκτήτη και πες του ότι να το κλείσω. Μου λέει θα σου δώσω το τηλέφωνο του, πάρ' τον εσύ. Λέω γίναμε. Κλείνω, παίρνω τον ιδιοκτήτη. Ναι, αδερφέ, εγώ έχω το αμάξι, το πουλάω. Είχαν έρθει κάποιοι άλλοι να το δουν. Λέω αδερφέ, στέλνω άτομα να το δει αύριο το πρωί. Στην Κρήτη έχω κάποιους φίλους. Πετάω και έρχομαι να το πάρω. Κλείνω και τώρα λέω τι κάνω. Θεωρητικά έχω ΜΚ4. Τα λεφτά φτάνουν για είτε ΜΚ4 είτε και τα ΜΚ3. Το ΜΚ3 δεν ήξερα ακόμα. Δηλαδή, μόλις μου είπα ότι παίζει να είναι και δεύτερο και αυτά, δεν είχα ιδέα τι πάω να δω. Και είμαι έξω στο χωριό. Λέω, γυρνάω, του παίρνω άκυρο. Λέω, άντε, ας πάω να τα δω. Μια που ήρθα μέχρι εδώ. Προχωράω, μπαίνω στο χωριό. Ένα πιτσιρικά βλέπω και τον παππού του. Με βάζουν στην αυλή του. Έρχεται μια γιαγιά να κάνω καφεδάκι να κεράσω λίγα. Λέω, εντάξει, όχι, λέω ένα νερό μόνο. Και με πηγαίνουν τώρα σε μια αυλή γιατί το σπίτι ήταν μπροστά και δεν φαινόταν ότι έχει κρυφή αυλή. Δεν βλέπω αμάξια έξω και με πάνε σε μια αυλή και όντως μπαίνω στην αυλή, βλέπω χορτάρι μέχρι εδώ. Ένα πράγμα σαν ξέρω εγώ, στάβλος κάτι και μπροστά από το στάβλο ήταν το κόκκινο αυτό, το οποίο ήταν σε άθλια κατάσταση. Το χρώμα φαινόταν ότι είχε διαλυθεί όλο. Το μόνο που πρόσεξε ήταν οι γκωτοί ζάντες που είχε κάτι ζαντάρες απίστευτες και πανάκριβες που τις φορούσε. Βέβαια, κατ' εμέ δεν πολύ ταιριάζαν, αλλά τέλος πάντων σαν ζάντα ήταν ζαντάρα. Και όπως βλέπω αυτό μόνο και προχωράω, βλέπω από πίσω ένα πιο γυαλιστερό, πιο καθαρό, γιατί το είχαν μέσα στην αποθήκη και το βγάλαν εκείνη τη μέρα. Το οποίο όμως είναι πάνω σε τάκους. Δεν ξέρω πώς το βγάλαν και το βάλαν στους τάκους για να το δω. Και βλέπω τώρα αυτό που είναι ταλαιπωρημένο τρελά, αλλά έχει μοτέρ υποτίθεται και το εσωτερικό είναι όλο μέσα. Και βλέπω και ένα μπλε το οποίο είναι απ' έξω πουπίλα καινούριο, δεν έχει ζάντηση, είναι πάνω σε τάκους και δεν έχει μοτέρ. Και εσωτερικό, είναι διαλυμένο. Τρόμιαξε ένα, γιατί λέω, φίλε, θα μπορούσε να είναι όλα μέσα στο μπλε και να πάρω και φοβερό τέτοιο. Τέλος, θα το ρωτάω και τα δύο μαζί. Στη τιμή μου λέει ναι. Επειδή είμαι λίγο ρακοσυλλέκτης, λέω τα θέλω από μέσα μου, λέω τα θέλω και ας είναι ΜΚ3 και ας έχω κλείσει ΜΚ4 και τα σχετικά. Και του λέω με ενδιαφέρουν πάρα πολύ, αλλά εκεί κόλλησα για δευτερόλεπτα και λέω τώρα τι του λες. Του λες κάποιο παραμύθι ότι OK θα τα πάρω, αλλά δώσω μου λίγο χρόνο ή να το σκεφτώ ή να η τιμή. Ή του λες την αλήθεια. Και του λέω: έχω μάθει γενικά στη ζωή μου σε δύσκολες περιπτώσεις να λες την αλήθεια. Και του λέω: κοίταξε, αδερφέ, θα σου πω την αλήθεια. Είναι απίστευτο που θα σου πω, μπορεί να μην το πιστέψεις, αλλά να δες και τα μηνύματα. Ερχόμουν να τα πάρω, όπως είχαμε κλείσει το ραντεβού. Έχω τα λεφτά μαζί, του βγάζω τα λεφτά. Και με στείλαν ότι υπάρχει ΜΚ4. Και κάνει ο πιτσιρικάς: wow. Λέω ακριβώς αυτό. Και πρέπει, λέω, δεν ξέρω αν όντως υπάρχει. Μίλησα με κάποιον που λέει ότι το έχει. Αλλά πρέπει να το διερευνήσω και αν υπάρχει να το κλείσω. Αλλά με ενδιαφέρουν και τα δικά σου τα αμάξια, λέω, τα ΜΚ3. Πώς θα γίνει, λέω, να τα κλείσω και αυτά, να σου δώσω, ξέρω εγώ, 100-200 ευρώ, να τα κλείσω και αυτά και να έρθω να τα πάρω τον άλλο μήνα, το μεθεπόμενο. Δηλαδή, μόλις μπορούσα να μαζέψω λεφτά. Και μου λέει το παιδί, OK, εντάξει, κανένα πρόβλημα. Απλά να λέει, θέλω να πάρω ένα μηχανάκι, λέει, ξέρω εγώ και αυτά και μου λείπουν, ας πούμε, 5-6-7 εκατοστάρικα. Αν μπορείς να μου καλύψεις αυτά, για να πάρω το μηχανάκι και μετά να πάρω τα όποτε θέλεις. Και έτσι και έγινε. Έδωσα εκείνη τη στιγμή, δεν θυμάμαι, 6-7 εκατοστάρικα. Τα κλείσαμε έτσι, στον αέρα, με χέρι. Δεν... Αυτό έγινε. Έτσι βρέθηκα ξαφνικά με 2 ΜΚ3 και 1 ΜΚ4. Τα αμάξια αυτά, όπως σου είπα πριν, τα είχαν τα δύο παιδιά, οι δύο γη του παππού. Και το πιτσιρικάς ήταν ο γιος του ενός γιου, τέλος πάντων. Τα παιδιά αυτά δουλεύανε, είχαν φύγει Γερμανία όταν ήταν πιο νέοι. Τους τα πήρε ο μπαμπάς τους και τους δύο τα ίδια αμάξια για να μην ζηλεύουν ένα τον άλλον. Όσο είχαν εταιρεία στην Γερμανία και δουλεύαν στην Γερμανία, τα κυκλοφορούσαν και κάποια στιγμή κατεβήκαν Ελλάδα και τα φέρανε εδώ πέρα και τα παρατήσανε. Και μάλιστα σπάσαν και τα δύο. Γιατί υποτίθεται ότι το μπλε, όχι αυτό που δεν είχε μοτέρο, το πήρα εγώ. Το μπλε είχε εγκέφαλο, άγραφο και είχε περισσότερα άλογα. Κάτι το οποίο βέβαια με τον Παναγιώτη τα ψάξαμε εμείς στο αμάξι, δεν βρήκαμε κάποιον άγραφο. Είχε κάποια κλεψίματα από τα καλώδια του κεφάλου, ίσως να έχει παράλληλο που τον βγάλαν, δεν ξέρω. Αλλά έσπασε και το βάλανε μέσα στην αποθήκη, το σκεπάσανε, γι' αυτό και έμεινε άψογο το εσωτερικό και το χρώμα.
Απλά δεν είχε μοτέρ Σασμάν. Κάποια στιγμή πούλησαν τις ζάντες και έμεινε γι' αυτό σε τάκους. Και το κόκκινο που ήταν του άλλου αδερφού ήταν και εκείνο άψογο σαν τον μπλε, υποτίθεται. Απλά όταν έσπασε και εκείνο, το αφήσανε έξω. Δεν είχα χώρο για δύο αμάξια και το αφήσανε έξω. Και το έφαγε ο ήλιος. Εκείνος ο αδερφός, βέβαια, πριν από 5 χρόνια με είπε, 4, 5, 6, δεν ξέρω. Πήγε στην Toyota, έκανε rebuild όλο το μοτέρ. Το μοτέρ αυτό υποτίθεται ότι είναι ρεμπιταρισμένο από την Toyota και μάλιστα μου είπε ότι δεν το έκανε πολλά χιλιόμετρα, ίσα το έστρωσε. Δηλαδή να το έκανε 500-700 χιλιόμετρα με το που το πήρα ρεμπιταρισμένο από την Toyota. Και να σου πω την αλήθεια, φαίνεται γιατί και συμπίεση έχει το μοτέρ και δουλεύει άψογα βελούδο. Τώρα που το μαζέψει και εμείς στα περιφερειακά, όταν το ακούσει δηλαδή είναι σαν καινούριο και δύναμη βγάζει και αν εξαιρέσει δηλαδή τις τσιμούχες που δακρύζουν λάδια επειδή καθίσανε 5 χρόνια ξεραμένες. Το κάρτρακ πάει παντού. Φίλε, αμερικάνικη ταινία είμαστε. Μέσα στα χωράφια βρίσκουνε τέτοια. Φαίνεται λάτσια Δέλτα. Αυτό ήρθαμε να δούμε. Κάνω πλάκα στο τρακατέλ, έλα. Τι βρήκε εδώ, τι μύρισες Ιωσήφ? Μύρισα Ιταλό. Μύρισα Ιταλό. Πάμε να έρθουν και άλλοι. Γιάννη, γι' αυτό ήρθε ο Ιωσήφ λέει μύρισα Ιταλό. Πραγματικά αμερικάνικη ταινία που βρίσκουν στα χωράφια τα σκοτάδια μέσα. Σίλβια, τίποτα. 13. Μέσα και τι έχουμε, Mustang. Μάθαν κάτι. Πω φίλε, πολλά τα κυβικά. Στο Κιλκής μερέα, από τα ποντιακά. Πήγαμε από εδώ, φίλε, από εδώ είχαμε φύγει. Πήγαμε Κιλκής για μια άλλη δουλειά. Τι κάναμε, Κορμό πήγαμε να δούμε από ένα 2000 για να το κάνουμε turbo. Ναι, και μετά στο γυρισμό πήγαμε. Με λέει θα πάμε σε χωριό πολύ κοντά. Εδώ δίπλα στο Κιλκής είναι. Θα πάμε να το δούμε. 2 λεπτά θα κάνουμε, τίποτα. Γερνάμε εμείς από το Κιλκής, είμαστε όλοι βλαμμένοι μαζί. Πάμε. Έχουμε κάνει ταξίδι εκεί πέρα. Παίρνει η γυναίκα τηλέφωνο, πάρε και τις παντόφλες, πάρε και το 47 νούμερο, το τσόκαρο. Ο άλλος από δίπλα να γελάει. Εγώ θέλω να το βάλω φωτιά και τα μάξι και αυτό και το ΜΚ3 όλα μαζί. Πάμε σε ένα σπίτι, έχει βραδιάσει. Βράδυ, δεν βλέπουμε τίποτα. Εγώ, ο Σίβης, εσύ και κάποιος ακόμα ήταν. Ο Νικολάκης, μπράβο, δικός μου. Πάμε σε ένα σπίτι το οποίο ήταν ένας παππούς και μια ευθεία νομίζω εκεί πέρα. Καλά τα θυμάμαι. Τι πώς θα μου το κάνεις, ένα γυάλισμα θέλει, μια λυφή. Το φοβάμαι. Θα το κάνουμε sleeper, δεν χρειάζεται να είναι βαμμένο. Θα νομίζουν οι άλλοι ότι είναι κανένα χαρχάλο και. Και θα είναι. Φτάσαμε αργά και μπήκαμε στα σκοτάδια σε έναν αμερικάνικη σειρά τέλος πάντων και ψάχνουμε τους φακούς να το δούμε. Και που μπαίνει ο Τρακατέλης μέσα, βάζουμε μπαταρία, φέραμε μια μπαταρία μαζί και προσπαθεί να το σκάσει ο Τρακατέλης. Και κάνει έτσι. Βενζίνη έχει. Σοβαρά. Εγώ δεν ακούω να γυρνάει τίποτα στην πεκέρα. Όχι, βρε. Όχι, αγόρι μου, να το. Βενζίνη. Δεν πατάς. Δεν πατάω, βρε. Μόλις κάνει πρόσθετο τότε. Ξαφνικά παίρνει. Και αρχίζει να ψιλοτρέμει το εξακύλινδρο, χωρίς όμως να κάνει αριθμίσεις και τα σχετικά. Και εκεί μου λέει ο Τρακατέλης, πω ρε φίλε, πήρε. Θα ρίξω γκαράζ καρτράκι είσαι, ρε. Ιωσή, θα το κάνουμε αμάξι αυτό. Γιατί όχι. Όχι, ρε φίλε. Το σκεφτόμουν τώρα το. Ναι, και εγώ ήθελα να το κάνει. Μου κάνει και τα μεγάλα. Σώπασε καλά. Από το S2000 έχει περισσότερα τέτοια, να ξέρεις. Μάκες, το βλέπετε. Κάτσε να κλείσει το φως. Πώς κλείνει το φως? Δεν κλείνει. Ανάβουν και πράσινο τα φώτα όλο στο ταμπλό. Εκεί γούσταρα γιατί το εσωτερικό του είναι πάρα πολύ ωραίο και κυμπάρικο του ΜΚ3. Δηλαδή, βελούδα. Θέλω βολτά. Ναι, μπορείς να το βγάλεις. Έτοιμος είσαι. Άρα ο δικός σου το πάρουμε. Πάρουμε εδώ και αυτό το πάρουμε εδώ. Άμα μπορούμε να βάλουμε τη δοκ, προς το πόδι του Ιωσήφ θα σου μείνει Έχει πίσω. κι άλλο. Το βάλε μέσα. Έχει κι άλλο. Τι θες, αγόρι μου, ότι θέλω μηχανικό. Στουμπάκι εδώ. Εδώ ρε. Οξυδώσει, θέλω να ρωτήσω. Κάνετε κι άλλες μας στο μαγαζί, δεν κάνετε? Ναι, με εσάς σου είμαστε. Λοιπόν. Και τι ρε φίλε. Λέω εντάξει, αυτό το μοτέρ πιστεύω ότι αν το φτιάξω και δεν έχει κάποιο θέμα, ότι θα είναι Καλούτσι, πολύ και καλό. πάει μέχρι 350-200 και τελειώνει τουρμπίνα. Την άλλη την τουρμπίνα, Έχει και την άλλη να έχουμε και backup. Έλα να δεις το μπλε μέσα, Ιωσήφ. Εν τω μεταξύ, αυτό είναι ηλιορροφή. Ναι, αυτό είναι ηλιορροφή και αυτό είναι τάρκα. Δεν ξέρουμε πού είμαστε. Έχουμε χάσει την μπάλα. Δεν ξέρω καν το χωριό. Είμαι από το Κιλκής και δεν ήξερα σε ποιο χωριό ήμουνα. Ναι, μην το σημασία. Κατεβαίνουμε και είναι πίσω στην αυλή, σε κάτι χόρτα μέσα. Δίπλα με το άλλο το σκουπίδι, το ΜΚ3. Παρατημένα μέσα εκεί. Και πάμε να το βάλουμε μπροστά. Η κομμάντο εδώ, η Ninja. Με τους φακούς από τα κινητά τώρα μιλάμε έτσι. Αφού δεν μας φάγανε τα φίδια εκείνη τη μέρα. Είχε ρώσει και η γυναίκα δεν μας έφαγε. Το βάλαμε μπρος μια χαρά. Δούλεψε. Και με τη βενζίνα που είχε μέσα δεν το περίμενα, να ξέρεις. Είχαμε πάρει και μπαταρίες και καλό δεν είχαμε πάρει. Τούμπανο, ναι, δεν είχε μπαταρία τα μάξι. Δούλεψε. Όταν το έφερνες μετά στο μαγαζί, σκάσε και το λάστιχο. Ήταν σάπιο. Γενικά. Την προηγούμενη μέρα πριν να πάρουμε το αμάξι, έβρεχε. Αυτά δεν τα δείξα σε βίντεο νομίζω, γιατί είχα πέσει με τα μούτρα να βοηθήσω το παιδί με το γερανό. Έξω στο χωράφι που είχε γίνει λασπούρα και έχει ένα αυτό το οποίο
έπαιρνε μπρος, αλλά με τη βενζίνη που είχε έσβηνε και έπρεπε να πατάς πολύ τον γκάζι και να πάει μπροστά και μέσα στις λασπούρες ψιλοκολούσε και αυτά. Έπρεπε να περάσουμε όλο το χωράφι την αυλή που ήταν λάσπη σκέτη, να βγει έξω αυτό. Με τα 1000 ζώγια αυτό βγήκε, δεν κόλλησε. Κάπου λίγο κόλλησε, σπίνιαρε, τέλος πάντων σμπρώξαμε, βγήκε το κόκκινο. Το αφήσαμε στον δρόμο, το φορτώσουμε. Παρακαλώ μου. Έχει. Θα πάρει. Παιδιά, πήρε μπρος το Σούπρα. Πήρε μπρος, βγάζουμε το κόκκινο έξω. Εντάξει, η βενζίνη πρέπει να είναι χάλια, βρωμά βενζίνη και το αμάξι δυσκολεύεται. Ο συμπλέκτης είναι φαγωμένος, θέλουμε συμπλέκτη. Βρήκαμε λίγο κάτω, αλλά το βγάλαμε τουλάχιστον. Φρένα δεν έχει. Εντάξει, όλα καλά, αλλά δουλεύει τουλάχιστον. Ο Γερανός έπρεπε να μπει μέσα σε μια πορτούλα και να κάνει μανούβρες μέσα σε ένα χωράφι το οποίο μπήκε και άρχισε να βουλιάζει ο Γερανός γιατί ήταν θηρίο. Ο οδηγός δεν ήταν και από τους πιο ευγενικούς. Έβριζε όλη την ώρα και εδώ και έχω χάσει όλη τη μέρα μου και. Τέλος πάντων, εκεί ήταν πολύ ταλαιπωρία και είχα το άγχος, δηλαδή μ' άγχωσε λίγο εκείνη τη μέρα γιατί εκτεθόμουν στον οδηγό. Γιατί φώναξες με μια τιμή να σου πάρει 2 αμάξια και φαινόταν ότι θα φάμε όλη τη μέρα και θα το βάλεις να αλλάζει 4 ζάντες και εγώ βέβαια. Τέλος πάντων, όλα καλά. Ο παππούς ήταν πολύ μεγάλο ηλικία για να βοηθήσει. Ο πιτσιρικάς δεν είχε έρθει, είχε δουλειά. Τα παιδιά ήταν άφαντα. Το κλειδί, ας πούμε, το ένα μου ήρθε μετά, γιατί δεν ήταν υγιή εκεί πέρα. Το ένα ήταν πάνω, βάλαμε μπρος και το μπλε. Το μπλε είχε κλειδωμένο τιμόνι και δεν είχε το κλειδί. Ψάχναν όλο το σπίτι, δεν το βρήκανε και δεν μπορούσα να στρίψω. Οπότε αναγκαστήκαμε να το τραβάμε σαν τον κάβουρα πλάγι για να βγει. Και είμαστε μέσα στη λάσπη. Ο Γερανός θα τραβάει, να φεύγει, να παίρνει χόρτα από κάτω. Όταν ανέβηκε πάνω είχε πάρει μαζί όλο το χωράφι. Έβαλα τις ρόδες, δεν είχε ρόδες. Γαμήθηκα. Το γρίλο και τελευταίο τέτοιο, θα το βγάλω τώρα. 4 ρόδες μόνος και γρίλος. Ο γρίλος με γάμισε, όχι οι ρόδες. Δεν βρίσκουμε και το κλειδί, έχει κλειδώσει. Τέλεια. Το πάρουμε σε ερώμενο. Το χειρόφρενο πως το βγάλω για να γυρνάνε πίσω ρόδες. Ούτε τώρα τις ανοίξω. Άντε να δούμε. Προφλέκτα τον αφήσουμε εδώ μου φαίνεται. Ούτε να είναι μπράσο από μπροστά. Μισό, περίμενε λίγο. Πήραμε και τα μουσαμά μας. Το οργάσαμε και το χωράφι. Τι είναι αυτό, και ένα φρενό. Εντάξει. Χειρόφρενο τραβούσα κατά τα άλλα, έτσι. Φορτώθηκε εκείνο και από πίσω φορτώσουμε εδώ το κόκκινο. Όταν τα πήρα μάλλον, βάλανε το μπλε πάνω και το κόκκινο πίσω. Γιατί το μπλε ήταν δύσκολο να το βάλουμε πίσω. Δεν είχε και ζάντες, είδαν ότι να είναι, βάλαμε κάτι ίσως να το κρατάνε. Οπότε μπήκε πάνω να μην τζουλάει, να μην γυρνάει και πίσω κρέμασε, γιατί στους Γερανούς μπορούσε να κρεμάσει πίσω ένα δεύτερο αμάξι. Κρέμασε το κόκκινο. Με τις γκωτί πάνω και κάτι λάστιχα 2,75 είχαν. Το θέμα είναι ότι τα λάστιχα ήταν 5, μπορεί να είναι 15 χρόνια, δεν θυμάμαι. Με το που τσούλησε κάποια χιλιόμετρα, δηλαδή τα πρώτα 1 χιλιόμετρο που κάναμε από το χωριό, έσκασε το λάστιχο. Και ευτυχώς το άκουσε, το είδε και δεν φάγαμε τις ζάντες. Και σταματάει το φορτηγό, αρχίζει να τα μπενελίκια ο οδηγός, εγώ και πω και τέτοια μάξι με βάζει να φορτώνω και το ένα και το άλλο και τα σχετικά. Κατεβαίνουμε και βλέπουμε ότι έχει σκάσει μία γκωτί. Και μου λέει τι να κάνω, το πάμε έτσι, του λέω δεν υπάρχει να πάρει τη γκωτί και να συνεχίσουμε μόνο με ζάντα. Όταν φτάσουμε στη Θεσσαλονίκη θα έχει μείνει μισή. Γιατί θα σερνόταν για 30 χιλιόμετρα, 40, πόσα είναι, 50, μπορεί κάπου εκεί. Γεια. Και η ζάντα καπημένη. Ευτυχώς ανοίγουμε το μπλε ή το κόκκινο και πίσω έχει
ρεζέρβα, η οποία βέβαια και αυτή ήταν 30 χρόνων. Ρεζέρβα η original, έτσι παιδιά, του 90, το 89. Τη βάζουμε και του λέω πήγαινε πιο ήρεμα. Πάμε να βγάλουμε τα μπουλόνια, το ένα έχει κολλήσει, βρίζει, αυτό κλωτσάμε, τέλος πάντων βγαίνει. Βάζουμε την ρεζέρβα, συνεχίζουμε με αυτήν. Πάμε τη ρεζέρβα. Κάσει κι άλλοι δεν έχουμε, να ξέρεις. Αυτή ήταν η πρώτη ζημιά και μάλιστα στο βίντεο θυμάμαι ότι έλεγα, ακόμα δεν αρχίσαμε, λέω, μας ζορίζει, λέω, η Σούπρα. Θα βαρέσεις Γιατί? για να συγχρονιστεί η κάμερα με τον Νίκο. Τώρα αλήθεια. Δεν κάνει ένα γέλιο. Τώρα έχουμε ένα τραβά στο γλωσσόφωνο. Ποια ήταν η πρώτη φορά που... Τώρα που τρώω δηλαδή και εσύ, έτσι, εντάξει. Εντάξει, να λέω. μάσεσαι. Να πω εγώ. Καθαρίζει το στόμα μου. Να πω. Ποιος ήρθε? Για πάμε. Κάτι άλλο. Φάγαμε κάτι σουβλάκια στο Κιλκής, ωραία ήταν, δεν μπορώ να πω αυτό. Αλλά εντάξει, δεν. Καλή εμπειρία, αλλά δεν θα την ξαναζήσω. Τώρα μπαρ φάρμε εκεί πέρα να πούμε. Θα πάμε νωρίς, θα μου το πεις πιο νωρίς, θα φύγουμε νωρίς. Γιατί εκείνη η ώρα δεν ήταν ώρα για να πάμε να δούμε μάξι, ήταν για να πάμε να μαζέψουμε σαλιγκάρια. Τέτοια ώρα που πήγαμε.